Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Έχω ήδη γυρίσει και ένα ακόμη βίντεο, αν θέλετε να το δείτε, το ανεβάσω. Κανονικό ματσάκι θα είναι, όχι ranked. Και επίσης το arena έχει φύγει. Χειρότερα βασικά. Έχω πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο, αλλά δεν είχα χρόνο και δεν μπορούσα επίσης. Έτσι απλά ένα χαλαρό ματσάκι, 2 ματσάκια όσα προλάβω. Πέσω εδώ πέρα και τέλος πάντων. Λογικά τώρα θα ανεβάζω βιντεάκια με Fortnite, επειδή έχει γίνει πάλι viral. Έχει viral. Πήρε τη δημοφιλότητά του που είχε και παλιά. Λίγο λιγότερο βασικά, όχι τόσο πολύ. Παλιά ήταν ωραίο. Παλιά το κανονικό, το OG Fortnite ήταν πολύ ωραίο. Απλά, ρε φίλε, δεν έχω βρει ούτε ένα όπλο. Α, έχει εδώ μέσα τώρα. Τέλεια, τέλεια. Οπα. Πάει. Α, δεν είχε όπλα ο καημένος. Επίσης κάτω στα comments, ας πούμε εγώ ξεκίνησα να παίζω από Chapter 1, Season 4. Γράψτε κάτω στα comments από ποια season ξεκινήσατε να παίζετε. Οπα. Το φέιλαρα, μπράβο μου. Πώς ruined. Άτομο, όχι. Μια μηχανή ήταν απλά. Πάρουμε λίγο χρυσούλι. Πάρουμε και το μαξάκι αυτό. Δεν τα κάνω Lamborghini εγώ. Τα κάνω τα Rocket League. Όπα. Πολύ, όπα. Σου έρθω μόνος μου. Πάρω λίγες σφαίρες. Αυτό το άνοιξε ένα shotgun. Και άλλο shotgun. Ένα zipline. Πού είναι το zipline, δεν κατάλαβα. Ξέρεις να ανάτσω. Πού είναι να τους. Τι λέει ρε φίλε, θα δω τι κάνει. Είναι πολλά άτομα. Ας θα φύγω. Τρελό τύφου. Άμα δεν ξέρετε για ποιο μιλάω, μια φορά ο τύφου είχε πάει σε ένα default και το default το έπαιζε και καλά έτσι άχρηστος, noob, και απλά όταν πάει να το βαρέσει το βαράει μία και μετά παίρνει θάρρος στο μποτάκι, του σκάει κάτι 90's και σαν μποτάκι ήταν καλό στο game. Θα πρέπει να του πάω το άλλο και δεν ξέρω γιατί δεν πήγα. Σφαίρες στο shotgun, όπα, έχει chest. Αν θέλετε κι άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε ξέρω εγώ like. Πάει.
Εντάξει, ήταν 1 HP τώρα. Τα έκλειψα. Πάω για το loot. Όπα. Πες να έχει και μετάλλιον. Μπορεί να έχει και μετάλλιον, δεν ξέρω. Ελά. Άντε επιτέλους. Πολύ loot. Και καλό loot. Νομίζω. Ωραία. Όπα. Πάει και αυτός. Μακάρι να πάρουμε κανένα win, ξέρω εγώ. Το βάλω επιτέλους. Ωραία. Οπα. Move shotgun. Ναι ρε φίλε. Sniper. Εντάξει. Μάγκες, αυτό είναι win. Και έχει το τριγωνάκι. Καλό είναι και αυτό. Κανονικό με βολεύει περισσότερο. Αλλά εντάξει, μπες. Αυτό τι είναι. Κανονικό. Οπα, τι γίνεται ρε στο σπίτι μου. Το καλοριφέρα ακούγεται έντονα, ξέρω εγώ. Κάτι τρελά. Ωραία, έχει τα ιδανικά mods στο τέτοιο. Εσείς τι προτιμάτε, ξέρω εγώ. Pump, όχι pump. Θα το καταλαβαίνετε νομίζω. Πάει. Οπα. Αυτό να αφήσω. Α, πέθανε. 110. Έχω aimbot. Έχω aimbot. Και χάνω snipe. Ελάρι μου ήρθανε τώρα. Οκ. Ωραίο το μποτάκι. Τώρα αυτά είναι άτομα ή... Αυτά είναι... Νομίζω... Να μου ξεφύγει. Πού πας. Πού πάει. Έλα εδώ. Χειρε μου φύγε. Χειρε τον έχασα. Οκ. Καλό, πολύ καλό. Άμα θέλετε να αγοράσετε το keyboard, να κάνω και ένα... Είναι το HyperX Alloy Origins. Το 60% λοιπόν έτσι... Του λείπουν τα κουμπιά, όχι, έτσι είναι το design. Ας πούμε τα Razer Huntsman, τα Ducky κτλ. Λέγονται 60%. Δεν είναι κάποια έκπτωση, απλά είναι έτσι το είδος του πληκτρολογίου. Οκ, ένα ακόμα. Ωραία. Ας πούμε δεν έχει τα F, τα νούμερα που έχουν αρκετά πληκτρολόγια θα έλεγα. Το πετυχαίνω το snipe. Αυτός με στοχεύει, δεν κατάλαβα. Ας πάω να το σκοθώ. Δεν έχει τα δικτάκια, όχι δικτάκια, τα βελάκια, τα νούμερα και τα F1, F2 κτλ. Το παίρνω αυτό. Γεμίζω λίγο και πάω. Ωραία, πού είναι αυτός? Μικρέ. Εδώ μέσα είναι. Άτος. Πού άιρε? Α, δεν ήταν πολύ low. Ο Χριστός. Άντεξε. Αυτό είναι win. Αυτό κι αν είναι win. Το αγαπημένο μου σκόπευστρο είναι αυτό, να ξέρετε. Για AR κτλ. Στα shotgun δεν χρησιμεύει πολύ να χρησιμοποιήσει, ξέρω εγώ, σκόπευστρο. Άντε την τελίτσα που συνήθως είναι και στα SMG. Οπα. Ποιος? Όλοι δεν έχουν shield. Δεν ξέρω αν είναι μποτάκι αυτό. Οπα. AR. Αχ. Να το πάρω. Α, το πάρω. Επειδή το άλλο είναι burst. Δεν πειράζει. Για να δούμε το recoil.
Και σε αυτό. Να. Αυτό σπαμάρει, το άλλο είναι 1-2. Δεν είναι καλό. Έχω 3, ναι. Έχω 3 μοβόπλα. One spectate, eliminate society enemies with shotguns or sniper rifles. Παπά, πού? Α, το μισάρα. Είναι σο... Τι τρέχει αυτός? 116 κιόλας. Έλα. Όχι ρε. Έλα ρε φίλε. Α, οκ. Άντε πια. Ω, κορώνα. Τέλεια. Κι άλλο μόβ. Τι είναι αυτό? Sniper είναι. AR. Ναι. Τέλεια. Τώρα αυτό το Nemesis. Σπίδα δεν παίρνω για τους floats για σπίδα. Εντάξει. Πλάκα κάνω. Άμα χρησιμοποιείτε σπίδα και εγώ. Εντάξει, για πλάκα το είπα δε. 7 κιλάκια και εγώ με κορώνα. 20 άτομα. 21 είναι τα άτομα μαζί με εμένα. Κανένας δεν έχει shield. Τέλεια. Συγχαρητήρια. Εντάξει, εύκολα είναι. Άμα έπαιζα rank θα είχα πεθάνει στους 20, ξέρω εγώ. Και τώρα έχω φτάσει στους 20. Χαλαρά. Σ' αρέσει που φίλε, δεν έχω καθόλου gold. Το ξοδεύω για να πάρω πεντάρες και μέτρη κτλ. Να πάω. Άτομο να αυτό. Ναι, άτομο είναι. Τώρα παίρνω τον Φάγισταν. Και κολυμπάει χαλαρός. Τι κάνει? Οπα, το μίσερα. Πάει. Ναι. Μου έχω δει και μεταλλιονάδες. Κρίμα. Τους καημένους. Εδώ παίρνω το χάμο. Καλά είμαι το τέτοιο. Οπα. Άτομο. Είδα τα βήματάκια αυτά τα... Να τους. Μεταλλιονάς. Πού είναι? Οκ. Πάμε και αυτό. Τι είναι αυτό? Τέλεια. Πού? Πού είναι? Οκ. Α, το φύζεις. Βάλω λίγο. Γεμίσουμε. Έλα. Τέλεια. Αυτό το καλύτερο loot. Ξέρω ποιος με βάραγε και από πού. 10 κιλάκια. Α, 20 κιλά δεν μπορώ. Εκεί πέρα έχει άτομα, νομίζω. Το πήρε το ρίφτο. Εντάξει, ας. Να χαρούνε λίγο. Οκ. Μετά, όπα. Μάξαρα, ναι, μάξαρα. Πόσες σφαίρες έχω ρε φίλε? 50 snipe. Έχω μαξάρει. Αρκέτες δεν μας νοιάζουν. Ναι. Έχω μαξάρει τελείως. Gold. Θα λέω λίγο gold. Άμα φάω άλλα 10 άτομα μπορώ να πάρω 20 κιλό, αλλά εντάξει. Δεν νομίζω. Άτομο. Δεν μπορώ και να πάω, δεν έχω κανένα rotation. Όχι. Εντάξει, δεν το πετυχαίνω. Δεν το πετυχαίνω. Όχι, είναι μακριά.
Τι να κάνω. Να πάω εκεί πέρα, μήπως στο τρένο κανείς. Πάντως. Όπα, δώσαν τα χέρια μου. Στο τρένο δεν πηγαίνω πολύ πια. Ξεπερασμένο είναι. Δίνει καλό loot όμως, δεν μπορείς να μπιλντάρεις και πεθαίνεις πολύ συχνά στο τρένο. 10 άτομα, οκ. Τι είναι ρε, πέθανε μόνος του αυτός. Δεν το έγραφε καν στο chat. Είμαι Minecraft player. Όπα. Οκ. Πέρα μπορεί να πώς είναι. Πολύ. Πολλά άτομα έχει. Θα πάω στο zone. Χαλάκια. Όπα, το έφαγα. Το έφαγα. Πού? Ναι. Τον είδα. Όπα. Πού είναι ρε παιδιά? Πού είναι? Πού? Α, τον είδα. Να.